τραπεζίτες, τράπεζες, κυβέρνηση και χρηματιστές. Πάρτε το μνημόνιο Και φύγετε από εδώ. Πάρτε το μνημόνιο και φύγετε από εδώ. Πάρτε το μνημόνιο και φύγετε από εδώ. Πού να πάει, πού να πάει. Μας πίνετε το αίμα! Μας κόβετε το ρεύμα! Μας πίνετε το αίμα! Μας κόβετε το ρεύμα! Μας πίνετε το αίμα! Μας κόβετε το ρεύμα! Τις δικές σας νοοτροπίες, τις δικές σας σκέψεις, τις δικές σας Θα πούμε όλοι μέσα. Όλοι. Του. Δεν πειράζει. Έχουν κι άλλο ροφοβάν. Τράπεζες, κυβέρνηση και χρηματιστές. Λίστες, λίστες. Τράπεζες, κυβέρνηση και χρηματιστές. Λίστες, λίστες. Τράπεζες, κυβέρνηση και χρηματιστές. Αντίσταση λαού, επιτροπές παντού. Αντίσταση λαού, επιτροπές παντού. Αντίσταση λαού, επιτροπές παντού. Μας κόβετε το ρεύμα, μας πίνετε το αίμα. Μας κόβετε το αίμα, μας πίνετε το αίμα. Άλλο θέλει εδώ μέσα, δεν υπάρχει τίποτα. Αλληλεγγύη σε σηκώμος, τη λύση θα συντώσει ο λαός. Αλληλεγγύη σε σηκώμος, τη λύση θα τη δώσει ο λαός. Αλληλεγγύη σε σηκώμος, τη λύση θα τη δώσει ο λαός. Κύριος Διευθυντής πήρε άδεια. Ο υποδιευθυντής δεν έχει. Ο Άξιος ο Διευθυντής. Ενημερωμένος ο διευθυντής, ενημερωμένος. Ο υποδιευθυντής. Ο διευθυντής λείπει, είναι μέσα από με άρχης, θα κάνουμε παράσταση στο Είναι στον τομέα. Δεν πειράζει, θα κάνουμε εμείς τον διευθυντή. Να πει διευθυντής θέλεις από εμάς. αλληλεγγύη. Σε σηκώμος, τη λύση θα τη δώσει ο λαός. Αλληλεγγύη, σε σηκώμος, τη λύση θα τη δώσει ο λαός. Δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να είναι ακέφαλη η υπηρεσία. Δεν υπάρχει, λέει, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει κανένας αντίστοιχος. Δηλώνεται αρμοδιότητα ως υπηρεσία, δηλαδή ως ΔΕΗ. Αλλά είστε αρμόδιοι να μας κόψετε το ρεύμα. Όχι βέβαια, ούτε αυτό είσαστε αρμόδιοι. Ποιος είναι αρμόδιος? Σας ρωτάνε. Ανταυτού ποιος είναι? Σαν υπηρεσία. Είναι δουλειά του διευθυντή. Ποιος το αντικαθιστά? Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Δεν υπάρχει αντικαταστάτης. Δεν υπάρχει αντικαταστάτης.
Όχι, έχει, πώς λέγεται. Γράφει απ' έξω, Όταν Λέντας. λέτε σε μια δημόσια υπηρεσία ότι δεν υπάρχει διευθυντής, Λέντας Γιώργος. Λέντας Γιώργος. μπορείτε να διωχτείτε Για ποιον διευθυντή και συζητάτε? πειθαρχικά Για ποιον διευθυντή συζητάτε? Ο τη διευθυντής Ισλαμία. Τοπικού υποκαταστήματος ΔΕΗ της Ισλαμίας. είναι στο άλλο. Κύριε Κουτσουλογιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ. Πάμε. Μην φεύγετε, πρέπει να τα πάω εγώ. Διπλανό. Θα πάω εγώ και θα σας πάρω τηλέφωνο. Όχι, θα πάμε όλοι μαζί. Κάποιος είναι συνεχή. Ο κύριος Φούντας, πέστε μας το όνομά σας, γιατί αυτό που είπατε τώρα ότι δεν γνωρίζετε ποιος αντικαθιστά τον διευθυντή, είναι πειθαρχικό. Χαράλη, συγγνώμη, ο κύριος Φούντας, πώς είναι? Θα τα φύγουμε από εδώ, με γαβρίκι πέφτει. Εσείς πώς λέγεστε? Λέντας. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριο Φούντα, ο διευθυντής που μας είπε στο άλλο κτίριο είναι εκεί τώρα. Όχι στο Φούντα, στο Φούντα. Θα στέλνετε στο άλλο κτίριο. Σας λέω ότι υπάρχουν συγκεκριμένους είναι εκεί. Εδώ σε αυτό το κτίριο υπάρχουν δύο διευθυντές. Η μία είναι διευθύντρια και ο άλλος είναι διευθυντής. Η μία είναι για το δίκτυο και η άλλη είναι για την εμπορία. Για την εμπορία θέλουν που στέλνει τους λογαριασμούς. Μπράβο, η κυρία Ντάλα. Πού είναι? Στο Πρώτο γραφείο που λέει. Κατά εκεί. Τελευταία πόρτα αριστερά. Πάμε στην Τάλα. Γρήγορα γιατί θα φύγουμε. Ντάλα θα γίνει του Ντάλλας. Έτσι, να δεις πώς σπάμε, πώς φέρνουν τα νεύρα. Ένα χρόνο τώρα. Θα κερδίσεις τουαλέτες. Πιο γρήγορα λίγο στο άλλο γραφείο. Πριν φύγει με άδεια. Πολύ γόροι κι αυτοί. Μαζί σου. Μας πίνετε το αίμα, μας κόβετε το ρεύμα. Μας πίνετε το αίμα, μας κόβετε το ρεύμα. Μας πίνετε Το αίμα, μας κόβετε το ρεύμα. Μας Κόβετε το ρεύμα. να ψάξουμε ρε, μας δουλεύετε. Θα φύγουμε μα δεν έρθει. Εδώ θα μείνουμε μέχρι το βράδυ. Ωραία, καθίστε εδώ τότε, όχι μαζί. Ναι, ψήσαν και το ρεύμα. Μέχρι να έρθουνε. Μας δουλεύετε. Την 1η Γενάρη. Θα μείνουμε εδώ, θα δίνετε τύπο. Χτες. Χτες τα ίδια. Αργία να το χαράσει. Δεν μπορεί αυτό να ξέρει. Από άλλη φορά. Και κοιτάει έτσι ελληνικά. Είπαμε κάτω. Τα συνεργεία για να κόψουν το ρεύμα. Επειδή δηλαδή δουλεύουν εδώ στην Φιλική. Να κάνουμε κατάληψη. Αυτό θα γίνει στο τέλος. Να κλείσουμε τις πόρτες κάτω να μην πει κανένας. Τώρα, δεν αργά. Δεν είναι αργά. Τσάμπα δεν ήρθαμε εδώ πάντως. Κανένας δεν δηλώνει αρμόδιος εδώ μέσα. Πλήρωσαμε αρκετά και δεν πληρώνουμε άλλο. Τα ψάρια τα μικρά θα φάνε το μεγάλο. Πλήρωσαμε αρκετά και δεν πληρώνουμε άλλο. Τα ψάρια τα μικρά θα φάνε το μεγάλο. Κλείσε τις πόρτες τώρα. Ακούστε, η κυρία Ντάλα βρίσκεται στη Millennium την τράπεζα από πάνω Θα βγει εδώ. και κανονίζει για διακοπές ρεύματος από Δευτέρα. Ωραία, θα μείνουμε εδώ. Δεν θα φύγει κανένας από εδώ. Η κυρία αυτή είναι εκεί και δεν είναι εδώ, έπρεπε να είναι εδώ. Ωραία, δεν θα φύγει κανένας από εδώ μέσα σήμερα. Τέλος. Πράτσα και κλείστε την πόρτα. Δεν θα φύγει κανένας από εδώ μέσα σήμερα. Μπορούμε απλά να είμαστε όλος ο κόσμος. Μέσα, ναι, όλοι εδώ, όλοι μαζί. Πράτσα και δεν μπαίνει κανένας έξω. Εδώ με το πρωί θα είμαστε σήμερα. Δεν υπάρχει κάποιος. Ας είναι Φλάρι, εδώ μπροστά. Και να πει η κυρία Ντάλα εδώ. Ωραία, δεν θα φύγουμε εμείς. Ούτε εσείς θα φύγετε να πάτε στη δουλειά σας. Όποιος είναι από τη ΔΕΗ. Δεν θα φύγουμε πουθενά. Να έρθει κάποιος να μας μιλήσει. Αγνοεί 200 πολίτες στην Αγγλία. Θα πάτε μέσα 2-3 άτομα.
Ξέρετε και εμείς είμαστε πελάτες. ΔΕΗ είμαστε πελάτες. Ποιος είναι εδώ? Ποιος είναι? Τι είναι, θα έφυγε κι αυτός. Έφυγε την άλλη πόρτα αυτό. Α, προς νερό του. Το έλεος γιατί το λες, δεν σου κάναμε κάτι. Δεν σου κάναμε κάτι. Ας καθυστερήσεις, εμείς είμαστε 400. Είπε το παιδί πραγματικά και μαζί μας όλοι παιδιά. Όλοι μαζί μας. Κανένα δεν φεύγει. Δεν διασπάται κανένας. Εσύ δεν πληρώσεις διαφορετικό χαράτσι. Βλέπεις εδώ. Βλέπεις εδώ. 5.500 χαράτσι. Εδώ, εδώ. Οπότε μαζί μας εκεί. Εδώ, κοίτα χαράτσι εδώ. 2.700 Κύριος Κωστόπουλος. Έλα Ορέστη. Έλα Ορέστη. Και 1.790. Μην το πληρώσετε. Μην το πληρώσετε. Τι πληρώσεις κάτι το οποίο δεν χρωστάς. Έλα, πάρε και αυτά. Κύριε Κωστοβλέ, μισό λεπτό. Πήγαμε στο διευθυντή. Γιώργο. Ξέρετε γιατί ήρθαμε εδώ σε εσάς? Διότι πήγαμε στον διευθυντή και μας είπαν έχει άδεια. Και μας είπαν να πάμε στην κυρία Ντάλα. Μισό λεπτό. Θα μας πείτε. Πήγαμε στην κυρία Ντάλα, δεν είναι εδώ. Άρα μας είπαν ότι ο κύριος Κωστόπουλος αντικαθιστά την κυρία Ντάλα. Εγώ τους είπα, γιατί η κυρία Ντάλα προσιάζει για δουλειά πάνω στα λαγραφεία. Ο διευθυντής πού είναι ο διευθυντής? Δεν έχουν, αυτή είναι η διευθύντρια, αυτή η κυρία Ντάλα. Αυτή είναι για την εφορία Ο υπεύθυνη. διευθυντής που είπατε δεν προσιάζει προηγουμένως. Πού είναι? Η κυρία Ντάλα που είναι διευθύντρια είναι στα πάνω γραφεία για δουλειά. Τώρα, σήμερα. Ναι, ναι, όλοι ήμουν σήμερα. Εσείς αντικαθιστάτε. Εγώ, ναι. Θα παραλάβει ο κύριος Κωστόπουλος. Θα τα παραλάβω, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά θέλω να σου πω, αυτό το κόσμο και στην Πασαρία και πίσω, η κυρία που είμαστε εδώ, Ο κόσμος είναι αγανακτής, κυρία μου. Είναι αγανακτισμένος ο κόσμος, κυρία μου. Είναι κατακτισμένος. μαζί σου είμαι κι εγώ. Κι εγώ είμαι. Κι εγώ αυτό έτσι. Είναι κάποιος πιο πριν από εμάς να εξυπηρετηθεί, κυρία? Ήταν εδώ, ήταν. Εγώ μου δουλειά. Λοιπόν, ποιος είναι? Να εξυπηρετηθεί. Να εξυπηρετήσετε τον κύριο και εμείς μετά. Το κείμενο μέσα γράφει ότι όσοι δεν έχουν πληρώσει το ρεύμα, όσοι έχουν πληρώσει το ρεύμα και δεν έχουν πληρώσει το χαράτσι, δεν πρόκειται να δεχτούμε καμία διακοπή. Μεταβιβάστε το εσείς, εσείς θα το μεταβιβάσετε στους αρμοδίους. Εσείς δεν έχετε προφανώς κανένα ιδιότητα πάνω σε αυτό το ζήτημα. Γι' αυτό και εμείς εδώ μας ζητάτε να μεταβιβάσετε. Θα υπάρξουν κυρώσεις ποινικές και αστικές για όποιον προσπαθήσει να κόψει το ρεύμα σε οποιοδήποτε πολίτη. Διότι εμείς άλλη σύμβαση κάναμε με τη ΔΕΗ όταν βάλαμε το ρολόγια μας. Ο απάνω όρκος είναι άκρος. Δεν φώτισαν οι κατσαπλιάδες. Δεν μπορώ να απαντήσω κύριε τώρα. Άλλη υπηρεσία. Καμία σχέση με το. ΔΕΗ βέβαια. Άλλο αντικείμενο. Έχετε δίκιο, αλλά είναι απορίες που είναι. Δεν σας είπα που το πληρώνει. Δεν μπορεί ένας ορολογία να Δεν το μερίμνησε. Αυτό είναι υποτά. Εγώ θα τα μεταδώσω, δεν μπορώ να κάνω τίποτα παραπάνω. Αλλιώς δεν ήμουν πάρα καλός κι εγώ. Οι διευθυντές συνήθως έρχονται κάτω πρωί και φεύγουν νωρίς. Εμείς δεν είμαστε εξυπηρετούμενοι. Λοιπόν, τα ξαναλέω, δύο πράγματα. Παρέμβαση στο Δημοτικό Συμβούλιο ο Δήμος, όπως άλλοι Δήμοι και όμοροι και ομοειδεάτες του το κάνουν, να κάνει αυτός τη συλλογή των υπογραφών. Στείλουμε, συνεχίζουμε τις επιτροπές της γειτονιές
Και όπου ακούσουμε διακοπή ρεύματος, ρίχνουμε σύρμα. Είμαστε σύσσωμοι όλοι που δεν θα διακόψουμε ρεύμα. Το ρεύμα μας το έχουμε Έτσι. και κάτω από η ώρα στο Πατρέτη θα συνεδριάσει η Επιτροπή. Εντάξει. Λοιπόν, θα κανονίσουμε και για το κέντρο, θα ενημερωθούμε. Αφήστε τα τηλέφωνά σας να μπορούμε να σας